θα το έχω πάρει, θα το πάρει. Παραμένω σταθερός, σε του φέρνω καιρός. Κλάνισε και στο μυαλό μου σταθερά κάνε λοιπόν. Ειδικός, να ξέρεις σε γουστάρω. Στο μυαλό μου όσο φέρω μόνο πίνω και να πάρω. Δεν σου όλα τα πιο κάτω το χαμόγελό μου. Και ξεφεύγω τα τραγωδιά, τα βαρά και το μελωμό μου. Ενώ σε δυσκολίες εποχής και σε μια κοινωνία περίεργης ανοχής, άδοχης μηδενικής, τότε άκρη να βρεις και ό,τι πιάνω και στην άλλη σου ως με δεις. Αυτό είναι ότι ξέρεις από τούτη σου. Άμα τα γίνονται πράσινα καλά μου τα καλά να τα αποστάξει. Δεν θα σ' αλλάξω, να μην μ' αλλάξει. Και στα βαρύτερα σου κοίτα να με εντέξει. Ήκες δρυτίδες να μου χαράξει. Όπως εκείνες που μου γράλαζαν τις κόλλικες μου τάξεις. Να σε διδάξει, να με διδάξει. Και μα χαθώ, να τρέξει να με ψάξει. Βασικά, η μέρα δεν έπρεπε να γίνει διότι γεννήσατε διαστήσεις σε μία ώρα. Έχω ένα ξεχωρισμένο τη Δευτέρα εξάωρο και με πρέπει να την αποφύγω. Η αγάπη μου να σκάει εδώ φράγματα και αλλαζιαστικά τα πράγματα. Ευχή μου, δική μου, και αν γίνει δική σου, τότε θα έχουν βρει το κλειδί του παραδείσου. Έτσι μην ακουμπάς. Δεν σας ακούω! Κινδυνεύω! Κάντε λίγο θόρυβο! Πάμε! Καθίστε κάτω! Όχι, όχι! Κάτω! Κάτω! Όλοι κάτω! Τα χέρια ψηλά! Χειροκροτούμε! Οδυσσέα κάτω! Κάτω! Όλοι μαζί! Πάμε! Πάμε, δεν σας ακούω!